Γεια σας! Σήμερα θα κάνω ένα mini haul. Δηλαδή θα κάνω ένα βίντεο στο οποίο θα σας δείξω κάποια πράγματα που έχω αγοράσει τώρα και πρόσφατα κλπ. Λοιπόν, εάν σας αρέσει αυτό το μακιγιάζ που φοράω τώρα, περιμένετε, λάκι, έτσι. Μπορείτε να μου το ζητήσετε πολύ απλά και θα το κάνω. Δεν φαίνεται πάρα πολύ έντονα, γιατί εγώ γενικότερα δεν κάνω μακιγιάζ. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα με κάποιες... Ήθελα να σου πω πώς αγόρασα τα πρώτα μου πινέλα. Έχουμε αυτά εδώ τα όλα εδώ της τσακ. Με διάφορες παλιτίτσες μικρές και θα σας δείξω. Πρώτα είναι αυτή εδώ πέρα, Base Cosmetics. Το νούμερο 4. Εδώ, περιμένετε. Έχει το δικό του καθρέφτη. Να φαίνεται εδώ το μάτι μου τώρα. Και το έχω πάρει με 2 ευρώ. Όλα αυτά τα προϊόντα τα έχω πάρει από την Αθήνα γιατί είναι στην Αθήνα. Λοιπόν, αυτή είναι εδώ πέρα, το νούμερο 2. Όπα κάτω, εκεί. Έχει διάφορα χρώματα. Εμένα γενικότερα μου άρεσε να γίνουν τόνους του καφέ, του μπες, τέτοια πράγματα που μου αρέσουν. Οπ, λύστηκε το τέλος. Τέλος πάντων, ορίστε το άνοιξα. Εμένα μου αρέσει ότι το κάθε, αυτό, έτσι να στη δείξω, οπ. Μετά αφήστε το. Και εδώ πέρα. Μ' αρέσει που έχει στο κάθε τέλος πάντων τα σφουγγαράκια και το κλπ. Αυτή είναι εδώ πέρα. Το νούμερο 4. Οπ. Περιμένετε λιγάκι. Έχει αυτό το πινελάκι, το σφουγγαράκι και το κλπ. Αυτό. Και όλες αυτές τις παλέτες τις έχω πάρει με 2 ευρώ. Και την Ace και την αυτήν την ANA και αυτή το ANA είναι. Και τώρα αυτή που μου έχουν κάνει τώρα, οπότε δεν μπορώ να σου πω την τιμή, τη Δινόρα, είναι της Χρυσό, 241. Αυτό. Περιμένετε αυτή με αυτή. Είναι καφέ προς μαύρο. Αυτή είναι άσπρη με γλίτες, αυτή με γλίτες. Περιμένετε. Αυτή που σας είχα δείξει πριν είναι με γλίτες. Οπ, αυτή εδώ είναι καφέ ανοιχτό με πάρα πολλά. Και εδώ, οπ, αυτή εδώ είναι μπέζ. Δεν μπορώ να σας πω τη τιμή τους, τη τιμή της. Αυτό εδώ το ρούζ, Vogue, νούμερο 9. Περιμένετε λιγάκι, θα αρέσετε. Αυτό εδώ πέρα, και το πινελάκι του. 2 ευρώ. Μάσκαρα με 2 ευρώ. Μάσκαρα waterproof της Base Cosmetics. Δεν λέει νούμερο. Δεν έχει βασικά. Τι άλλο. Ναι. Eyeliner μαζί με eyeliner μολύβι. Μολύβι αυτό είναι. Αυτό. Και αυτό είναι το eyeliner. Λοιπόν, τα πρώτα πινέλα είναι αυτά όλα που τα αγόρασα και έχω τρελή χαρά όλα αυτά. Δεν ξέρω και αν έχω και μπαταρία κιόλας. Τέλος πάντων, αυτό εδώ πέρα το Kabuki Brush με 1 ευρώ από το Jumbo. Αυτό εδώ το πινέλο της Σκάλα, περιμένετε, εκεί, με 5 ευρώ. Όλο Drugstore είναι δηλαδή οικονομικά. Αυτό εδώ πέρα
το σφουγγαράκι, περιμένετε, το σφουγγαράκι και το γωνιακό μαζί με αυτό το σετ. Περιμένετε, αυτό το γωνιακό και αυτό είναι αυτό. Γωνιακό και αυτό. Αυτά τα δύο μαζί, 2 ευρώ. Πολύ ωραία, μου αρέσουν. Mini set, και εδώ πέρα. Π.χ. 2 ευρώ. Έχει και αυτό εδώ μαζί. Αυτό. Το καπάκι είναι βασικά. Αυτό. Και αυτό. Αυτά τα δύο μαζί, όλα αυτά τα πήραμε 2 ευρώ. Αυτά τα δύο τα έχω περμένα. Αυτό και αυτό. Κάνει τη δουλειά για το καμπούκι μπας. Και αυτό εδώ πέρα. Σκιά. Λοιπόν, αυτό είναι το βιντεάκι μου. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε. Φιλάκια πολλά.